Θα περάσουν πολλά χρόνια μέχρι να ξανασυζητηθεί το θέμα της επιστροφής αμέσως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο τα ζητήσαμε επίσης. Δεν χρειάστηκε να τα ζητήσουμε εμείς. Μία Εγγλέζα βουλευτής, η Θέλμα Κάζαλετ, είπε ότι θα πρέπει να δοθούν πίσω στην Ελλάδα ως μικρό δείγμα αναγνώρισης του μεγάλου αγώνα και της μεγάλης προσφοράς των Ελλήνων στον αγώνα κατά της ναζιστικής Γερμανίας κυρίως. Όμως κρίθηκε ότι τη στιγμή δεν ήταν κατάλληλη, δεν επιστράφηκαν. Η Ελλάδα για 200 χρόνια κρατά το αίτημα ζωντανό, κυρίως με την προσπάθεια της Μελίνας Μερκούρη, την προσφυγή στην UNESCO και σε άλλους διεθνείς οργανισμούς. Στις αρχές Οκτωβρίου η UNESCO έγινε επίσημος διαμεσολαβητής στο θέμα των Μαρμάρων, αλλά η Βρετανία δεν έχει απαντήσει αν αποδέχεται τη διαιτησία. Ο Χιλ και η ομάδα των δικηγόρων θεωρούν ότι ήρθε η στιγμή η Ελλάδα να ζητήσει τα Μάρμαρα δικαστικά. Now, of course, we're saying to the Greek government, look, the British haven't agreed to return the sculptures. It's now time you've got to test your legal rights. And I think that we've reached that point where in addition to all of the diplomatic, all of the political effort, I think Greece now has to consider the legal effort as well. What do you think of this recent thing about the UNESCO being a mediator? The mediation under UNESCO can only take place if the British agree to mediation, and they haven't and they won't. They've made it very clear, not formally, but they've made it very clear they will not agree to the mediation. Now, I don't know how many times you want to hear no, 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 no before you say, well, we've got to do something more, and I think we've reached that point. Ενώ η Ελλάδα πρέπει να σταθμίσει αν την συμφέρει να προχωρήσει δικαστικά, υπάρχει ένα έστω μικρό συμβολικό κομμάτι από τη ζωοφόρο του Παρθενώνα που έχει επιστραφεί. Στην Τριζίνα, στην ομάδα του Χιλ, δουλεύει ως επικεφαλής των Γερμανών φοιτητών ο Γερμανός αρχαιολόγος Στούπεριχ Ρέινχαρτ. Ο Ρέινχαρτ είναι πρόεδρος της Γερμανικής Επιτροπής Επανένωσης των Μαρμάρων και καθηγητής κλασικής αρχαιολογίας στο Πανεπιστήμιο της Χαϊντελβέργης. Ο Ρέινχαρτ πρωταγωνίστησε στη μία και μοναδική επιστροφή ενός θράσματος της ζωοφόρου που ανήκε στο Γερμανικό Πανεπιστήμιο. This fragment belonged to the University of Heidelberg? Yes, I suppose some visitor must have brought it back from Greece sometime in the middle of the century. And when our Greek colleagues, especially Angelos Velivorias of the Banaki Museum, asked us to return it, and Elena Korka of the ministry asked us, then I persuaded my colleagues to really do that, because it was no good having it in our collection, and it was, I think, an important thing, and somebody had to start with it, otherwise nobody else will do it. Was it easy for you to convince the university to return this fragment to Greece? It took a little bit of time, and I asked sometimes, and we discussed it, but we were backed by our archaeological and colleagues, and by the then rector of our university. They always were in favor of in pushing this, and so it was. In the end, it wasn't difficult. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι του ποδιού από την παράσταση της βόρειας πλευράς είναι αυτό που επέθεσε τη Χαϊντελβέργη και δωρήθηκε στο Μουσείο της Ακρόπολης, έτσι ώστε να μπορέσουμε έστω και αυτό το τμήμα συμβολικά να το συμπληρώσουμε και να είναι αυτό η αρχή για την επιστροφή και των άλλων κομματιών. Και έτσι να αποκατασταθεί η ζωοφόρος και τα υπόλοιπα υλικά του Παρθενώνα. Ένα μικρό κομματάκι ήταν ένα ποδαράκι. Ήταν σε ένα σιρτάρι. Δεν το βλέπε ποτέ κανένας. Το Πανεπιστήμιο αποφάσισε να το επιστρέψει στην Ελλάδα ανεφόρον, χωρίς αντάλλαγμα, πιστεύοντας στην παγκοσμιότητα αυτού του μνημείου και στο συμβολισμό του.
ήρθε η στιγμή που ο Υπουργός έπρεπε να τοποθετήσει αυτό το τόσο μικρό θραύσμα. Και ξέρετε τι έγινε εκείνη την ώρα? Η έφορος η ίδια που ήταν στην Ακρόπολη είπε «Μα σχηματίζεται η σκιά της μορφής που προηγείται». Αυτό το έχεις σε ένα σιρτάρι, δεν καταλαβαίνεις τις μορφές, δεν καταλαβαίνεις τις πτυχώσεις, δεν καταλαβαίνεις την ιστορία που διηγείται. Είναι νεκρό, δεν αφηγείται τίποτα. Με το που τοποθετήθηκε εκεί όχι μόνο ολοκλήρωσε την μορφή την ίδια, αλλά έδειξε τη σκιά της μορφής που προηγείται, τη συνέχεια της αφήγησης. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι θαυμαστή στιγμή ήταν εκείνη. Δεν χρειάζεται μεγαλύτερη απόδειξη από αυτό. Τι άλλο έχει επιστραφεί? Τίποτα. Μόνο αυτό το μοναδάκι. Είχε έρθει από το Παλέρμο και από το Βατικανό, αλλά τα ζητήσανε πίσω, γιατί λέει δεν τους επιτρέπει η νομοθεσία τους. Μας τα αφήσανε 2 χρόνια και μετά πήραμε και μία παράταση άλλο 1 χρόνο. Εγώ θα ήθελα να σας δείξω εδώ πέρα. Εδώ είμαστε στη βόρεια πλευρά της Ζωφόρου και βλέπετε ότι η κεφαλή των αλόγων, οι κεφαλές των αλόγων είναι εδώ στην Αθήνα. Τα σώματά τους είναι στο Λονδίνο. Οι ουρές των αλόγων είναι στην Αθήνα. Το πάνω μέρος με τους πολεμιστές είναι στο Λονδίνο, το κάτω μέρος Αθήνα. Ποιες άλλες χώρες εκτός από τη Βρετανία έχουν κομμάτια από το Παρθενώνα? Κοιτάξτε, υπάρχουν ορισμένα θράσματα ακόμα στη Γερμανία, υπάρχουν στη Δανία και κυρίως στη Γαλλία που έχει 2 μεγάλα κομμάτια, από την Ανατολική Ζωφόρο και μία μετόπη από την νότια πλευρά. Που τα έχουμε ζητήσει ποτέ ή έχουν πει ποτέ ότι μπορεί να μας τα δώσουν πίσω? Στις ανεπίσημες συζητήσεις που έγιναν δεν φαίνεται να υπάρχει πρόθεση για επιστροφή. Το μοναδικό που έχει επιστραφεί είναι αυτό το κομμάτι από το Πανεπιστήμιο της Χαϊδελβέργης. Οι οποίοι πώς και καταφέρανε να το γυρίσουν πίσω? Φαίνεται ότι κάποτε και τα αδύνατα γίνονται δυνατά. Το δίκαιο, ας το πούμε. Έχετε πάει, φαντάζομαι, στο Βρετανικό Μουσείο? Ούτε θυμάμαι πόσες φορές. Και πώς αισθάνεστε όταν μπαίνετε στην αίθουσα? Η θλίψη είναι απίστευτη. Είναι τόσο αποκομμένα από τα αδέρφια τους, τα μέλη τους τα ίδια. Και όταν έχουμε τα λόγια του Μακριάνη, δεν πρέπει ποτέ να καταδεχόμαστε να πουλάμε τα γλυπτά και τα αρχαία μας, διότι για αυτά αγωνιστήκαμε. Καταλαβαίνουμε ότι η έμπνευση ξεκινάει από εκεί. Είναι έμπνευση ο Παρθενώνας. Όσο για τον Έλγιν, λέγεται ότι στη ζωή του υπέφερε από μία κατάρα. Λένε ότι η Αθηνά τον καταράστηκε και επειδή είχε σύφυλλη, πράγματι, στο τέλος της ζωής του είχε χάσει την μύτη του, έχασε την πλούσια σύζυγό του, η οποία τροφοδοτούσε όλη αυτή την προσπάθεια αφαίρεση των μαρμάρων. Πέθανε πένης στη Γαλλία με κακή υγεία, έχασε επειδή είχε σύφυλλη τα παιδιά του, γιατί αρρώστεναν και αυτά και είχαν το ένα μετά το άλλο, και ίσως η κατάρα πράγματι να υπήρξε με αυτόν τον τρόπο. Εσείς έχετε αφιερώσει τη ζωή σας σε αυτό το σκοπό και έχετε δει όλες τις προσπάθειες σε αυτά τα τελευταία χρόνια. Μήπως όμως υπάρχει ένας συναισθηματισμός στους Έλληνες, θέλουμε τα μάρμαρα πίσω, και αυτός ο συναισθηματισμός και αυτή η ελπίδα μας εμποδίζει από να δούμε μια πραγματικότητα ότι οι Βρετανοί δεν έχουν δείξει ποτέ μία βούληση να μας τα δώσουν πίσω? Να σας πω, η ιστορία δεν έχει ποτέ. Δηλαδή αλλάζουν τόσα πράγματα. Φτάνει να επιμένεις με το σωστό τρόπο και εσύ να μαθαίνεις μέσα από αυτές τις διαδικασίες και εσύ να οριμάζεις και εσύ να ψάχνεις για νέες λύσεις. Δεν μπορεί να είναι κάτι παγιωμένο, αυτό βέβαια δεν κινείται, δεν οδηγείται πουθενά.
Έτσι λοιπόν αυτό προσπαθούμε, αφού γραζόμαστε την εποχή, βλέπουμε πως οι επιστροφές μέσω ανταλλαγών, μέσω πακέτων συνεργασίας ωφελούν άλλες χώρες, άλλους μουσιακούς οργανισμούς και ψάχνουμε για μια λύση. Δεν είναι ότι εμείς θέλουμε να φαίνονται κακοί οι Άγγλοι και καλοί εμείς. Εμείς θέλουμε να συνεργαστούμε. Έχουμε προτείνει κοινές εκθέσεις, να στέλνουμε εκθέσεις εκεί, να γίνει ένα παράρτημα του Βρετανικού Μουσείου εδώ. Τόσες θαυμαστές ιδέες. Και αν καθίσουμε σε ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων πραγματικά, είμαι σίγουρη ότι οι λύσεις που μπορούν να προταθούν είναι άπειρες. Φτάνει να υπάρχει καλή θέληση. Πιστεύω ότι το ότι οι Άγγλοι δεν δείχνουν καλή θέληση τόσο καιρό τους κάνει απομονωμένους. Do you think that one day we will see the Parthenon marbles back to Greece? Well, we're not going to stop. We won't stop until they are. I tell you why I think they will. At the end of the day, right always prevails. And right will overcome the great wrong. And I just hope it's sooner rather than later. And I hope that this example of returning something, though it's a tiny, unimportant fragment, will in the end help others to give themselves a push and do the same. And I would like to one day to see this happen. I don't know when and how, but I hope that we can help with this. Πιστεύετε ότι μια μέρα θα επιστραφούν τα μάρμαρα του Παρθενώνα? Βέβαια γι' αυτό, δεν αμφιβάλλω καθόλου γι' αυτό. Τώρα από εκεί και πέρα και εμείς πρέπει να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας αναμφίβολα, γιατί εμείς είμαστε οι φορείς, εμείς είμαστε οι φωνές, εμείς είμαστε η κινητήριος δύναμης για να γίνει, αλλά από εκεί και πέρα το ίδιο το μνημείο το αξιώνει. Είναι τέτοια η δυναμική του που δεν υπάρχει περίπτωση να μην γίνει, όσα χρόνια και να περάσουν. Και πώς φαντάζεστε αυτή τη μέρα? Μπορεί να είναι δισέγγωνα, τρισέγγωνα που να τα υποδεχτούν, δεν έχει σημασία. Θα είναι τόσο υπέροχη ημέρα όπως κάποιες ζωγραφιές που έχουν κάνει τα παιδάκια του σχολείου που είναι δίπλα στο Νέο Μουσείο της Ακρόπολης και δείχνουν τους θεούς να περπατάνε στη Διονυσίου Αεροπαγήτου, να ανεβαίνουν στο βράχο και να παίρνουν τις θέσεις τους. Εγώ έτσι το φαντάζομαι.